Σας καλωσορίζω σήμερα στον Ιαννό, όπου συγκεντρωθήκαμε όλοι εδώ για να παρακολουθήσουμε την παρουσίαση ενός βιβλίου που τιτλοφορείται «Πνοή ζωής με άρωμα θανάτου». Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Μελίχρυσος και είναι μια αληθινή ιστορία της Χαράς Αυγερινού, που είναι και η συγγραφέας. Να σας συστήσω λίγο την Χαρά Αυγερινού. Γεννήθηκε στο ένα χωριό της Μακεδονίας και ζει στη Θεσσαλονίκη από το 1976. Τελείωσε το Λύκειο και τη Σχολή Παστέρ Εργοτικών Χημικών, ενώ σπουδάζει στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο στο τμήμα σπουδές στο Ελληνικό Πολιτισμό. Παράλληλα, εργάζεται ως θεραπεύτρια στον Οργανισμό κατά των Ναρκωτικών. Το βιβλίο «Πνοή ζωής με άρωμα θανάτου» είναι το πρώτο της. Κοντά μας έχουμε πολλούς εκλεκτούς ομιλητές σήμερα. Παρότι απουσιάζει ο καθηγητής εγκληματολογίας Γιάννης Πανούσης, που έχει γράψει και την εισαγωγή στο βιβλίο και ήταν σήμερα προγραμματισμένο να έρθει, δεν μπόρεσε λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Έχουμε όμως κοντά μας την κυρία Άννα Κοκέβη, πρώην πρόεδρο του ΟΚΑΝΑ και αναπληρώτρια καθηγήτρια Ιατρικής Σχολής Αθηνών, στην οποία θα δώσουμε και πρώτη το λόγο, γιατί θα πρέπει να ταξιδέψει για Αθήνα και πετάει σε λίγη ώρα. Τον Υπουργό Άλκη Τσοχατζόπουλο, έκτακτο προσκεκλημένο τον κύριο Βασιλικό, γνωστό σε όλους μας και αγαπητό συγγραφέα, ο οποίος βρέθηκε κοντά μας στη Θεσσαλονίκη γιατί έγραφε εκπομπές και μάλιστα φιλοξένησε και την κυρία Αυγερινού. Ωραία. Τον ψυχολόγο και ψυχαναλυτή Γιάννη Εμινίδη και τον κοινωνιολόγο και ηθοποιό Γιάννη Περδίκη, ο οποίος θα μας διαβάσει κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Σας παρακαλώ να περακοπήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Υπάρχουν 2 κενές θέσεις για όποιος θέλει να περάσει να καθίσει. Και ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κοκέβη. Μακάρι όμως το βιβλίο της Χαράς Αυγερινού να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Δίνουμε το λόγο στον κύριο Βασιλικό, ο οποίος επίσης θα χρειαστεί να αναχωρήσει ίσως πριν το τέλος της εκδήλωσης. Καλησπέρα. Εγώ σήμερα γυρίζαμε μια εκπομπή με την Χαρά για την τηλεόραση της ΕΡΤ3, που κάνω μια εκπομπή για τα βιβλία στα λογοτεχνικά, και με τον κύριο Γαργαίδη που είναι εδώ μαζί μας για το βιβλίο το δικό του, που είναι επίσης πολύ σημαντικό για την μείωση της βλάβης. Και μου δίνει η Χαρά την πρόσκληση για απόψε. Λέει, αν μπορείς να περάσεις, θα χαιρόμουν πάρα πολύ. Μπόρεσα, είναι και ο φίλος μου Άκης, που μας συνδέουν θανάβιο επέτειο της Μαύρης Χούντα 40 χρόνια, στην αγγλής φιλίας, και πέρασα, γι' αυτό εγώ δεν έχω, ας πούμε, εκφραστεί από 2 λόγια μόνο, από τη μεριά του συγγραφέα, γιατί η κυρία Κοκέβη νομίζω έκανε μια εξαιρετική ανάλυση του βιβλίου. Εξαιρετική. Δηλαδή, κανείς άλλος δεν μπορεί να κάνει τόσο. Εγώ θα μιλήσω λίγο από την άλλη πλευρά του συγγραφέα. Αυτό το βιβλίο, εάν, ας πούμε, είχε το όνομα Ντοστογεύσκη, θα το διαβάζετε διαφορετικά. Για μένα, εμείς οι συγγραφείς δεν μπορούμε ποτέ να ξεχωρίσουμε τι είναι αληθινή ιστορία και τι είναι η επινοημένη ιστορία. Εμείς οι συγγραφείς, τουλάχιστον εγώ ανήκω σε αυτή την κατηγορία των συγγραφέων, που είμαι βιωματικός συγγραφέας. Δεν μπορώ να φανταστώ τίποτα, μόνο ό,τι έχω ζήσει. Άρα τα όρια μεταξύ αληθινού και μύθου ή επινοημένου για μας δεν υπάρχουν. Αυτό λοιπόν είναι μια μυθοπλασία, καθαρή μυθοπλασία, που βασίζεται σε πραγματικά περιστατικά, αλλά το γράψιμο είναι τόσο έντονο. Η πλοκή του βιβλίου, η πλοκή, δεν μιλάμε για την ηρωίδα αυτή, η οποία, όπως βλέπουμε στις κινηματογραφικές ταινίες, προσπαθεί να ξεφύγει από τον δράκο, ο δράκος την παραμονεύει δεξιά, εμείς από κάτω συμπάσχουμε μαζί της, φύγε κορίτσι μου, να μην σε πιάσει αυτός, ξαναγίνεται και τα βρίσκει το καταπληκτικός γιατρός μες στο βιβλίο, ένας γιατρός που είναι ανάμεσά μας, ο οποίος η χαρά του εμφυσί
την πεποίθηση ότι θα πετύχει. Δηλαδή έχουμε όλα τα στοιχεία ενός μυθιστορηματικού έργου, το οποίο μας συναρπάζει και στο τέλος δεν υπάρχει happy end. Έτσι, δεν θα λέμε ότι υπάρχει happy end, αλλά το ότι μας λυτρώνει από, γιατί λυτρώνεται η ίδια η ηρωίδα. Εγώ τι να σας πω, δεν έχω διαβάσει άλλα μυθιστορήματα τόσο δυνατά όσο αυτό. Αυτό ήθελα να πω, και ένα πράγμα που επισήμανε πολύ σωστά η κυρία Κορκέβη, το ρόλο της οικογένειας. Δίπλα της. Για τα πάντα. Και αυτό στοιχείο μυθιστορηματικό. Λοιπόν, διαβάστε αυτό το μυθιστόρημα, Νοή ζωής, θα το χαρείτε και δεν έχετε, θα σας φανούν όλα τα επινοημένα ψεύτικα μετά.